Καλώς ήρθατε στο Dental Office. Στο βίντεο που ακολουθεί πρόκειται να κάνουμε μια επισκόπηση των βασικών λειτουργιών της έκδοσης 1.6 του λογισμικού Dental Office. Ξεκινάμε λοιπόν κάνοντας διπλό κλικ στο εικονίδιο στην επιφάνεια εργασίας και ανοίγει το αρχικό παράθυρο για την εισαγωγή των χρηστών. Μπορούμε να κάνουμε εισαγωγή χρήστη πατώντας στο κουμπί χρήστες. Από εδώ θα επιλέξουμε τον χρήστη ο οποίος είμαστε εμείς. Έστω λοιπόν ότι είμαι ο Δημήτρης Νικολόπουλος και με διπλό κλικ επιλέγω. Βάζω τον κωδικό μου και συνδέομαι. Εδώ πέρα βλέπουμε το κεντρικό παράθυρο της εφαρμογής με το οποίο μπορούμε να αλληλεπιδράσουμε. Έχουμε 4 γενικές κατηγορίες: οι χρήστες, οι ασθενείς, τα εργαλεία και οι συνεργάτες. Κάνοντας κλικ σε οποιοδήποτε από αυτά μπορούμε είτε να το μεγιστοποιήσουμε είτε να το σμικρύνουμε και πάλι. Οι βασικοί χρήστες οι οποίοι υπάρχουν στο σύστημά μας είναι οι γιατροί και οι γραμματείς. Εκτός από αυτούς πρόκειται να συναντήσουμε επίσης ασθενείς αλλά και συνεργάτες. Οι συνεργάτες χωρίζονται σε 3 κατηγορίες: στους οδοντοτεχνίτες, τους προμηθευτές και τους υπόλοιπους συνεργάτες. Η βασικότερη λειτουργία για την οποία χρησιμεύει το λογισμικό είναι για να καταχωρούμε ασθενείς και να κρατάμε τα στοιχεία τους. Ας δημιουργήσουμε λοιπόν ένα καινούριο ασθενή. Πηγαίνουμε στο μενού ασθενείς και πατάμε δημιουργία. Εμφανίζεται λοιπόν η αρχική καρτέλα με τα στοιχεία του ασθενή. Ας του δώσουμε λοιπόν όνομα. Ανέστης Παπαδημητρίου. Πατώντας κάθε φορά Tab πηγαίνουμε στο από κάτω πεδίο. Η ημερομηνία γέννησης μπορούμε να βάλουμε είτε μέσω του ημερολογίου είτε γράφοντάς την με το χέρι. Αφότου λοιπόν έχουμε συμπληρώσει όλα τα στοιχεία του ασθενή που επιθυμούμε, φυσικά μπορούμε να αφήσουμε κάποια πεδία κενά, το αποθηκεύουμε. Η καταχώρηση ολοκληρώθηκε με επιτυχία και ανοίγει η καρτέλα του ασθενούς πλήρης. Ξεκινάμε βλέποντας και πάλι τα γενικά στοιχεία που μόλις συμπληρώσαμε και προχωράμε στο επόμενο tab που είναι το ιατρικό ιστορικό. Εδώ πέρα μπορούμε να συμπληρώσουμε με απλά ticks τις ασθένειες τις οποίες έχει ο συγκεκριμένος ασθενής. Υπάρχουν διάφορες κατηγορίες και μπορούμε με απλό τρόπο να τα συμπληρώσουμε, να τα επιλέξουμε και να τα αποεπιλέξουμε. Σε περίπτωση που θέλουμε να συμπληρώσουμε και κάτι εξτρά σαν κείμενο, μπορούμε να το γράψουμε εδώ πέρα. Και αποθηκεύουμε. Υπάρχει και δεύτερο κομμάτι του ιατρικού ιστορικού. Πηγαίνοντας στο επόμενο μπορούμε να το δούμε. Προχωράμε στο οδοντιατρικό ιστορικό. Παρόμοια με το ιατρικό ιστορικό, μπορούμε να επιλέξουμε ή να αποεπιλέξουμε ό,τι θέλουμε, είτε να γράψουμε και κάποιο συγκεκριμένο κείμενο στις διάφορες κατηγορίες. Προχωράμε στο tab εικόνες. Εδώ πέρα μπορούμε να φορτώσουμε κάποιες εικόνες είτε από το RayMage, είτε από κάποια συσκευή, κάποια φωτογραφική μηχανή, οτιδήποτε άλλο, είτε από κάποιο αρχείο το οποίο βρίσκεται στον υπολογιστή μας. Ας κάνουμε αυτό λοιπόν. Πατώντας το κουμπί από αρχείο, μας ανοίγει το παράθυρο στο οποίο μπορούμε να επιλέξουμε την εικόνα που θέλουμε. Πηγαίνουμε στην επιφάνεια εργασίας και επιλέγουμε το Tooth 1.3. Μπορούμε τη συγκεκριμένη φωτογραφία να την συσχετίσουμε με κάποιο συγκεκριμένο δόντι. Κάνοντας λοιπόν διπλό κλικ μπορούμε να γράψουμε τον αριθμό κάποιου δοντιού και πατώντας Enter αυτό κατοχυρώνεται. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική λειτουργία την οποία θα δούμε στη συνέχεια πώς μπορεί να εμφανιστεί και να μας βοηθήσει σε σημαντικό βαθμό. Το επόμενο πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το οδοντόγραμμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα πλήρες οδοντόγραμμα σχετικό με τον ασθενή,
το οποίο χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Έχουμε λοιπόν τον μόνιμο φραγμό και τον νεογυλό. Στο νεογυλό λοιπόν εμφανίζονται μόνο τα δόντια τα οποία υπάρχουν στην παιδική ηλικία. Ξαναεπιλέγουμε λοιπόν τον μόνιμο φραγμό, στον οποίο βλέπουμε όλη τη σειρά των δοντιών. Αυτό που είναι σημαντικό να πούμε εδώ πέρα είναι ότι έχουμε τρεις κατηγορίες πλάνων. Έχουμε το πλάνο θεραπείας, τις υπάρχουσες θεραπείες και το προτινόμενο σχέδιο θεραπείας. Το πρώτο λοιπόν είναι οι θεραπείες τις οποίες έχει κάνει ο γιατρός. Οι υπάρχουσες θεραπείες είναι οι θεραπείες οι οποίες ήδη υπάρχουν στο στόμα του ασθενής όταν εμείς τον παραλάβαμε σαν γιατροί, και υπάρχει το προτινόμενο σχέδιο θεραπείας. Στο προτινόμενο σχέδιο θεραπείας μπορούμε να σημειώσουμε όλες εκείνες τις θεραπείες τις οποίες θα θέλαμε να κάνουμε στον ασθενή, έτσι ώστε να τους επιδείξουμε και να γίνει συμφωνία και κατόπιν να πραγματοποιηθούν. Μια σημαντική επιλογή είναι η αυτόματη προσθήκη στα οικονομικά. Οποιαδήποτε εργασία λοιπόν κάνουμε στα δόντια, στο πλάνο θεραπείας και έχει κάποια συγκεκριμένη τιμή, αυτή η εργασία θα προσθεθεί αυτομάτως στα οικονομικά. Αν δεν θέλουμε να συμβεί αυτό, το αποεπιλέγουμε. Το ξαναεπιλέγουμε βέβαια, γιατί είναι κάτι το οποίο γενικά είναι επιθυμητό. Κάτι ακόμα το οποίο είναι σημαντικό είναι το ότι μπορούμε να προσθέτουμε εργασίες σε παλαιότερες ημερομηνίες. Για παράδειγμα, εφόσον ξεχάσαμε κάποια μέρα να το συμπληρώσουμε. Ενώ έχουμε λοιπόν 16 Εβδόμου σήμερα, μπορώ να πάω σε μια προγενέστερη ημερομηνία, για παράδειγμα στις 8 του μήνα, και να κάνω κάποια εργασία. Κάνοντας δεξί κλικ στο δόντι το οποίο επιθυμώ, μου βγαίνει κάποιο μενού στο οποίο μπορώ να κάνω τις διάφορες εργασίες μου. Ας κάνω λοιπόν μια ενδοδοντική θεραπεία. Εμφανίζεται στο σημείο αυτό η θεραπεία. Προχωράω στο χρόνο και επιλέγω κάποια άλλη ημερομηνία. Δευτέρα 11 του μήνα. Στο δόντι 2-3 και ας κάνω μια εξαγωγή. Και ας πάω και στην σημερινή ημερομηνία. Και ας πάμε στο δόντι 1-3. Να κάνουμε μια έφραξη. Και αντίστοιχα εμφανίζεται. Είναι σημαντικό να δούμε ότι κάθε φορά που κάνουμε μια νέα εργασία, ας το ξαναδούμε λοιπόν, με δεξί κλικ, εμφανίζεται ένα μενού το οποίο μας ρωτάει ουσιαστικά ποια ακριβώς από τις διαθέσιμες εργασίες πρόκειται να κάνουμε. Θέλαμε λοιπόν να κάνουμε κάποια έμφραξη και το σύστημα μας ρωτάει αν θέλουμε να κάνουμε εμφράξεις αμαλγάματος ή κάποια άλλη έμφραξη. Το σημαντικό εδώ είναι ότι κάθε έμφραξη έχει διαφορετική χρέωση. Επομένως, ό,τι επιλέξουμε θα έχει την αντίστοιχη χρέωση. Έστω λοιπόν ότι θέλω να κάνω έμφραξη αμαλγάματος. Με διπλό κλικ λοιπόν επιλέγεται, η θεραπεία εμφανίζεται στο δοντόγραμμα και υπάρχει και σύνδεση με το οικονομικό μοντέλο. Ακριβώς επειδή κάναμε διάφορες εργασίες σε βάθος χρόνου, μπορούμε κάνοντας δεξί κλικ σε οποιοδήποτε σημείο του οδοντογράμματος να πατήσουμε ιστορικό θεραπείων και μας εμφανίζεται ένας πίνακας στον οποίο φαίνεται ακριβώς ποιες ημερομηνίες έχουμε κάνει ποια εργασία. Και κάνοντας διπλό κλικ στο πεδίο ημερομηνία μπορούμε να τα κατατάξουμε και με βάση την ημερομηνία. Κάνοντας κλικ σε οποιαδήποτε εγγραφή του πίνακα μπορούμε να δούμε πώς ήταν η κατάσταση του στόματος του ασθενούς σε εκείνη την ημερομηνία, πατώντας το κουμπί προβολή ιστορικού. Εδώ βλέπουμε λοιπόν πώς ήταν το στόμα του ασθενή στις 8 Εβδόμου. Είχε γίνει μόνο η ενδοδοντική θεραπεία. Αν επιλέξουμε στις 11 Εβδόμου και κάνουμε προβολή ιστορικού, θα δούμε ότι έχει γίνει και η εξαγωγή. Και φυσικά αν πάμε στην τελευταία ημερομηνία, την σημερινή, και πατήσουμε πάλι προβολή ιστορικού, θα δούμε όλες τις εργασίες, θεραπείες οι οποίες έχουν συμβεί στο στόμα του ασθενούς. Ας το κλείσουμε λοιπόν. Κάτι άλλο το οποίο είναι αρκετά βοηθητικό είναι το εξής. Κάνοντας είτε διπλό κλικ στο δόντι είτε δεξί κλικ και πληροφορίες, ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο το οποίο μας δείχνει σε πολύ μεγαλύτερη ανάλυση το δόντι, το συγκεκριμένο, και μας εμφανίζει και κάποιες εξτρά πληροφορίες. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε δεξί κλικ στο δόντι αυτό και με τον ίδιο τρόπο που χρησιμοποιούμε το οδοντόγραμμα να κάνουμε κάποια καινούργια εργασία. Ας κάνουμε λοιπόν την ενδοδοντική θεραπεία.
παρατηρούμε ότι εμφανίζεται ταυτόχρονα και μία λίστα με τις εργασίες οι οποίες έχουν γίνει στο δόντι. Μπορούμε τώρα για οποιαδήποτε από αυτές τις εγγραφές, που είναι και οι εργασίες οι οποίες γίνανε, είτε να την διαγράψουμε, είτε να καταγράψουμε τα βήματα στα οποία έγινε η εργασία αυτή. Ας το δούμε λοιπόν. Μπορούμε δηλαδή να γράψουμε κάποιο κείμενο και να το αποθηκεύσουμε. Μπορούμε επίσης για οποιαδήποτε από αυτές τις θεραπείες να αλλάξουμε την ημερομηνία. Έτσι λοιπόν, ενώ αυτό το είχαμε κάνει στις 16 του μήνα, ας το βάλουμε ότι το κάναμε στις 15 του μήνα. Το αποθηκεύουμε λοιπόν και η καταχώρηση ολοκληρώθηκε. Για το συγκεκριμένο δόντι μπορούμε να συμπληρώσουμε την ενδοδοντία του και επίσης έχουμε και τις φωτογραφίες του δοντιού, στο οποίο την εικόνα την οποία είχαμε καταχωρήσει προηγουμένως και την εντάξαμε στο δόντι 1-3, μπορούμε να την δούμε από εδώ. Έτσι λοιπόν μπορούμε να έχουμε για κάθε δόντι ξεχωριστά από τις πληροφορίες του δοντιού να βλέπουμε την φωτογραφία του για το συγκεκριμένο δόντι. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να συγκρίνουμε δύο φωτογραφίες, εφόσον έχουμε δύο, αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο μία, και υπάρχει μία μικρή προεπισκόπηση της εικόνας αυτής, αλλά μπορούμε να την δούμε σε μεγαλύτερη είτε πατώντας προεπισκόπηση, που εμφανίζει το πραγματικό μέγεθος, είτε εφόσον χρησιμοποιούμε Windows, να πατήσουμε προβολή Windows και να ανοίξει το προεπιλεγμένο πρόγραμμα των Windows. Ας το κλείσουμε και αυτό. Συνεχίζουμε λοιπόν βλέποντας τις υπάρχουσες θεραπείες. Εδώ πέρα είναι τι υπήρχε στο στόμα του ασθενούς αρχικά και εδώ πέρα πάλι μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε εργασία θέλουμε και μπορούμε να πάμε και στο προτινόμενο σχέδιο θεραπείας. Αυτό είναι, είπαμε, τι θέλουμε να γίνει για κάποια επόμενη θεραπεία στον ασθενή. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε μία εξαγωγή του δοντιού 1-6, το οποίο κοστίζει και 140 ευρώ, και έστω ότι χρειάζεται να κάνουμε και κάτι ακόμα, να κάνουμε και μια ενδοδοντική θεραπεία στο δόντι 1-7. Ακριβώς επειδή ο σκοπός αυτού είναι να δούμε ποιο είναι το τελικό κόστος, υπάρχει το κουμπάκι σύνολο, πατώντας το οποίο μας εμφανίζεται τι θεραπείες έχουμε επιλέξει να κάνουμε σε μία λίστα, αλλά και το σύνολο το οποίο κοστίζουν όλες αυτές οι εργασίες. Και έχουμε τη δυνατότητα να το εκτυπώσουμε, προκειμένου να το δώσουμε στον ασθενή μας. Εφόσον το συγκεκριμένο σχέδιο θεραπείας δεν μας ικανοποιεί ή θέλουμε να κάνουμε κάποιο καινούριο, μπορούμε να πατήσουμε καθαρισμό θεραπείων και το οδοντόγραμμα επανέρχεται στην αρχική του θέση. Τώρα, ως προς το πλάνο θεραπείας αλλά για τα υπόλοιπα οδοντογράμματα, έχουμε τη δυνατότητα να το εκτυπώσουμε μαζί και με τις θεραπείες οι οποίες έχουν γίνει στα διάφορα δόντια, είτε εφόσον επιθυμούμε μόνο τις εργασίες θεραπείες που έχουν συμβεί, πατάμε εκτύπωση χωρίς εικόνα. Και πλέον δεν υπάρχει εικόνα του οδοντογράμματος στην εκτύπωση μας. Στη συνέχεια μπορούμε να δούμε το tab του περιοδοντογράμματος, στο οποίο έχουμε διάφορες επιλογές. Βασικά πρόκειται για ένα πλήρες περιοδοντόγραμμα. Έστω λοιπόν ότι αναφερόμαστε στην άνω γνάθο και κάνουμε προσθήκη και εμφανίζεται λοιπόν ο πίνακας, στον οποίο συμπληρώνουμε τα διάφορα νούμερα τα οποία είναι απαραίτητα για το περιοδοντόγραμμα. Συνεχίζουμε με το tab οικονομικά,